Να σε ρωτήσω, έχω βρει μια δίαιτα στο TikTok και έχω χάσει 10 κιλά σε ένα μήνα. Πιστεύεις ότι είναι υπερβολικό? Να σου πω, πιστεύεις μπορώ να χάσω καμιά 15 κιλά μέχρι το καλοκαίρι? Και να σου πω, έτσι όπως με βλέπεις, πιστεύεις ότι πρέπει να ξεκινήσω καμιά σκόνη πρωτεΐνης? Τρώτε κι εσείς οι διατροφολόγοι απ' έξω? Αχ, ελπίζω να προλάβω να σε ρωτήσω πριν φύγει το λεωφορείο. Έτσι όπως με βλέπεις πάνω κάτω, τι πιστεύεις ότι μου ταιριάζει και το γονική carnivore? Νομίζω πως δεν χάνω κιλά επειδή τρώω πρωινό. Σε σένα μιλάω. Νομίζω πως δεν χάνω κιλά επειδή τρώω πρωινό. Κάπου διάβασα πως το πρωινό θεωρείται υπερεκτιμημένο. Καλά, τρως υδατάνθρακα? Α, εγώ τον έχω κόψει, παχαίνει. Και εσύ εδώ? Αχ, ήρθα να πάρω ένα πακέτο, αλλά μιας που σε πέτυχα να σε ρωτήσω, αν πίνω νερό με λεμόνι κάθε μέρα, θα αποτοξινωθεί τελικά ο οργανισμός μου? Και κάτι ακόμη, μιας που σε βρήκα, μήπως ξέρεις πώς μπορώ να κάνω και καμιά δίαιτα στο σκύλο μου να χάσει έτσι 2, 3, 4 κιλάκια?